Είναι αιρετικός, είναι αιρεσιάρχης, είναι πρόδρομος του Αντιχρίστου. Δεν μπορούμε να ενωθούμε με τους παπικούς. Θα ενωθούμε με τους παπικούς όταν αρνηθούν όλες τις αιρέσεις του και δεχθούν ότι δέχεται η Εκκλησία των 7 Οικουμενικών Συνόδων. Έρχονται μερικοί ιερείς εδώ και μου λένε, μου είπε ο Δεσπότης να στεφανώσω έναν Ορθόδοξο με έναν Αιτεόδοξο. Και λέει ο παππούλης ότι Δέσποτα δεν μπορώ να το κάνω αυτό γιατί απαγορεύουν οι κανόνες. Και φέρνει σαν στήριγμα το αποστολικό που λέει «Πείθεστε τις ηγουμένες ημών και υπήκετε. Είμαι δεσπότης σου και έχεις χρέος να κάνεις υπακούει». Να τη λέει ο Απόστολος Παύλος, «Πείθεστε τις ηγουμένες ημών και υπήκετε». Πώς ο Ιερός Χρυσόστομος ερμηνεύει αυτό το «Πείθεστε τις ηγουμένες ημών και υπήκετε»? Ρωτάει ο Άγιος Πατήρ, «Είμαι εν πονηρός ο ηγούμενος και ου πειθόμεθα?» Και ρωτάει και παροτρύνει εξής, «Πονηρός πώς λέγεις, είμαι εν πίστεως ένεκεν, φεύγει αυτόν και παρέτησε, μη μόνον έναν άνθρωπος αλλά καν άγγελος εξ ουρανού κατεών». Τι λέει ο Απόστολος Παύλος στους Γαλάτας? «Καν άγγελος ευαγγελίζεται ημίν, παρό ευαγγελισάμεν ανάθεμα έστω». Ήταν ποτέ δυνατόν να πάει ένας άγγελος στους Γαλάτες και να τους πει αντίθετα αυτά που κήρυξε ο Απόστολος Παύλος? Όχι φυσικά. Τότε γιατί του γράφει? Άσκοπο είναι, άστοχο είναι, περιττό είναι, εκεί και ως έτυχε το έβαλε. Για να μας προφυλάξει, να μην πέσουμε στην παγίδα και παρασυρθούμε και πούμε ο Δεσπότης μας είναι Άγιος, με την προσευχή του ανασταίνει νεκρούς, ανοίγει τα μάτια από τυφλούς, ανορθώνει παραλίτους, όλο να τα κάνει αυτά. Αφού λέει κάτι που δεν συμφωνεί με την Εκκλησία δεν πρέπει να του κάνουμε υπακούει. Ο Άγιος Γερμανός Β' Κωνσταντινούπολος κάπου το 1200 τόσο ζει, πατριάρχης, γράφει μια επιστολή στους Κυπρίους που είχαν ονητήσει και τους λέει «Σας εξορκίζω εν ονόματι του Θεού να φεύγετε ολοταχώς από τους ιερείς εκείνους που υπέπεισαν στην αίρεση των Λατινοφρόνων και μήτε σε εκκλησία που αυτοί λειτουργούν να πηγαίνετε, μήτε αντίδρο να παίρνετε από τα χέρια τους, μήτε να κοινωνείτε, ιδάλλως θα υποστείτε την ίδια κόλαση με αυτούς». Ο Μέγας Αθανάσιος λέει «Εάν ο επίσκοπος ή ο πρεσβύτερος, οι όντες οφθαλμοί της Εκκλησίας, κακώς αναστρέφονται και σκανδαλίζουν των λαών, χρή αυτούς εκβάλλεστε, συμφέρει γάρ, άνευ αυτόν εισέρχεστε εις ευκτήριον οίκον ή μετά αυτόν εμπληθύνε, ως μετά Άννα και Καϊάφα εις την γέννηνα του Πυρός». Εκεί θα πάμε μαζί με τον Άννα και τον Καϊάφα στην γέννηνα του Πυρός, αν ακολουθήσουμε τους δεσποτάδες μας που λένε ότι ο Πάπας είναι Εκκλησία και πρέπει να ενωθούμε. Έχουμε καθήκοντα προς τους πνευματικούς μας πατέρας και καθήκοντα προς τον Θεό. Τα καθήκοντα προς τον Θεό είναι υπέρτερα των καθηκόντων προς τους πνευματικούς μας πατέρας. Αν ένα καθήκον προς τους πνευματικούς μας πατέρας συγκρούεται με το καθήκον προς τον Θεό, πάβει να ισχύει, καταργείται. Παράδειγμα έχουμε την Αγία Γραφή. Οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι, οι Οδαίοι αρχιερείς ήταν οι πνευματικοί ηγέτες στην εποχή του Κυρίου μας. Πιάσαν τους Αποστόλους, αυτό το διαβάζουμε στις πράξεις των Αποστόλων. Πιάσαν τους Αποστόλους και τους βάλαν φυλακή και τους είπε να μην κηρύκτουν. Πήγε ο άγγελος και τους έβγαλε και τους είπε να κηρύξετε. Και όταν τους ξαναπιάσαν και τους λένε εμείς τι σας είπαμε, τι απολογήθηκε ο Απόστολος Πέτρος? Πειθαρχήν δε Θεό μάλλον οι ανθρώπους. Πώς θα κάνουμε υπακούει σε ένα δεσπότη που λέει ο Πάπας είναι Εκκλησία και πρέπει να ενωθούμε? Ο Νεστόριος δεν ήταν πατριάρχης? Όταν είπε στο λαό από τώρα και στο εξής κανείς να αποκαλεί την Παναγία, να μην την αποκαλεί Θεοτόκο αλλά Χριστοτόκο και Ανθρωποτόκο. Αν κάνανε άνθρωπο που ακούει ιδέα πάνε στη φυλακή. Αν σου πει ο δεσπότης να με φας για 2 εβδομάδες θα κάνεις επακούει? Εκεί δεν κάνεις, εδώ κάνεις ό,τι σου λέει αντίθετα. Αν ένας πατριάρχης είναι αυτός, αρχιεπίσκοπος είναι, επίσκοπος είναι, δεν σέβεται τους αποστολικούς κανόνες, δεν σέβεται τους κανόνες των οικουμενικών και τοπικών συνόδων, δεν παραδέχεται αυτά που δίδαξαν οι πατέρες μας, αυτός δεν είναι ποιμένος.
Τι είναι, μας το λέει ένας μεγάλος πατέρας της Εκκλησίας μας του πρώτου αιώνα. Πάσο λέγω παρά τα διατεταγμένα, καν αξιόπιστος ή, καν νηστεύει, καν προφητεύει, καν παρθενεύει, καν σημεία ποιεί, λύκος ύφαινες εμπροβάτου δωρά, προβάτων φθοράν κατεργαζόμενος, Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος. Ο Άγιος Σημείων ο νέος θεολόγος, ένας από τους 3 θεολόγους της Εκκλησίας μας, θέλει να φύγει από ηγούμενους και καλεί την αδελφότητα και παρουσιάζει τον διαδοχό του και τους δίνει συμβουλές να κάνετε υπακούει σε αυτόν όπως και σε μένα. Στο τέλος τους λέει, αν και αυτός ο ηγούμενος, ο νέος, πει κάτι που δεν συμφωνεί με την Εκκλησία, προσωρινά κάντε υπακούει να μην δημιουργηθεί ταραχή στο μοναστήρι και οι γεροντότεροι να πάνε να το πούν να κάνει διόρθωση. Και αν δεν κάνει διόρθωση, όχι μόνο σε αυτό να μην κάνετε υπακούει, αλλά ούτε και σε άγγελο από τον ουρανό να έρθει να σας πει να κάνετε υπακούει. Δεν θα σωθούμε άμα προδώσουμε την πίστη μας. Ένα ακόμη θα πω και τελειώνω. Διαβάζουμε στο βίο του Μεγάλου Παϊσίου, 19 Ιουνίου. Στέλνει το πνευματικό του παιδί για μια δουλειά. Στο δρόμο βρίσκει έναν Εβραίο. Και του λέει ο Εβραίος ότι ο Χριστός, ο Μεσσίας δεν ήρθε ακόμη, τον περιμένουμε. Και λέει ο τακτικός μπορεί να είναι και έτσι, δεν συμφώνησε απόλυτα. Και όταν πήγε στον Άγιο, τελείωσε τη δουλειά, έβαλε μετάνοια, λέει δεν σε γνωρίζω ποιος είσαι εσύ. Και έρχεται ο τακτικός, φύγει λέει, γιατί με αυτό που είπες αρνήθηκε στον Χριστό και μαζί με τους αρνητάς θα βασανιστείς εν ημέρα κρίσεως. Δεν έχεις θέση μαζί μου. Και ένα λόγο που είπε. Δεν θα σωθούμε άμα προδώσουμε την πίστη μας. Σας ανέφερα, υπάρχουν κι άλλες μαρτυρίες, κανόνες. Γέροντά μου, για αυτούς που σταματήσανε τον πατήρ Παΐσιο να μνημονεύουν πλέον, αλλά δεν πήγαν σε κάποια παράταξη, τον ΓΟΧ, σε κάποια παράταξη. Αυτή είναι έγκυρη, γέροντά μου. Θέλω να μάθει ο κόσμος από εσάς. Αυτό δεν θα κάνουμε παράταξη. Θα κόψουμε το μνημόσυνο του Πατριάρχη. Η καθαίρεση θα είναι έγκυρη, που θα καθαιρεθεί, αν καθαιρεθεί. Δεν είναι έγκυρη. Δεν θα είναι έγκυρη. Και του Μάγιου Μάξιμου του καθαιρέσαν. Αυτό, γιατί έξω στον κόσμο, γέροντά μου, αυτά μας καίνε. Αυτά μας καίνε και γιατί βγάζουν και λένε σχόλια ότι... Στην εποχή του Αγίου Μαξίμου όλη η Εκκλησία Ανατολή και Δύση είχε υπαχθεί στην αίρεση του μονοθελητισμού και του μονοενεργητισμού. Ο Πατριάρχης Σπύρος, ο Πάπας Ονόριος, άλλοι χιλιάδες, εκατοντάδες επίσκοποι, όλοι ήταν μαζί και λέγανε αυτό. Και λένε τον Άγιο Μάξιμο, εσύ τι είσαι, εμείς είμαστε Εκκλησία. Κι όμως αυτούς τους έχει καταδικάσει η Εκκλησία Κυριακή Ορθοδοξίας μετά την ακολουθία έχει ανάθεμα. Και τους αναθεματίζει η Εκκλησία, ανάθεμα στον βίο, ανάθεμα. Ναι. Για κάποιον επίσκοπο που βγαίνει δημοσίως σε κάποιο τηλεοπτικό κανάλι και λέει ότι ο Πάπας είναι αρχηγός μιας παγκοσμίου εμβέλειας εκκλησίας και πολλοί και τέτοια πράγματα. Αυτά είναι βλάσφημα, είναι αιρετικά. Είναι εν μέρει αυτός αιρετικός. Όχι μέρη, είναι αιρετικός. Βέβαια, αφού λέει αυτά τα πράγματα. Και συμμετείχε και στην σύνοδο, την ψευδοσύνοδο της Κρήτης, συμμετείχε. Δεν θα σωθούμε, παιδάκι, να δώσουμε την πίστη μας. Αυτά, γέροντά μου, θέλαμε να μάθουμε. Να σας ευχαριστήσουμε για τον χρόνο σας, γιατί ο χρόνος σας είναι πολυτιμότατος. Έχετε προβλήματα και εσείς ξέρουμε με τις παθήσεις σας. Άγιοι, αξία δεν έχει, τι λέω εγώ. Το Ευαγγέλιο και Άγιοι. Ο Θεός θα μας κρίνει σύμφωνα με τον νόμο του. Τώρα... Αυτοί που ο 45ος Αποστολικός Κανόνας όχι μόνο απαγορεύει τις συμπροσευχές, αλλά και επιβάλλει τα ανώτατα επιτήμια, αφορισμό και καθαίρεση. Να τι λέει ο 45ος Αποστολικός Κανόνας, επίσκοπος ή πρεσβύτερος ή διάκονος, αιρετικής είναι ευξάμενος μόνον αφοριζέστο. Ή δε επέτρεψε αυτής ως κληρικής ενεργής τι καθαρίστο. Ούτε κατοικονομία μπορεί να είναι συμπροσευχή. Δεν υπάρχουν οικονομίες στους κανόνες. Επειδή ο ηγούμενος Εφρέμ το πεδίο λέει ότι πρέπει να είναι κατοικονομία συμπροσευχή με τους. Τι λέει ο κανόνας, ο Χριστός θα μας κρίνει σύμφωνα με τους κανόνες. Σύμφωνα με αυτά που δίδαξαν οι Απόστολοι Άγιοι. Τι λέω εγώ και τι λες εσύ, δεν έχει αξία. Έξω εκεί στον κόσμο, γέροντά μου,
ακούγεται, ας πούμε, και ακούγονται και μαθαίνουν αυτοί οι χριστιανοί και από τα ιστολόγια τα χριστιανικά τώρα για τους 8 μοναχούς που διώκονται από τα καψοκαλύβια. Αυτοί σταματήσανε πλέον, δεν θέλουν να έχουν επαφή με τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο και θα διωχθούν. Έχει ακουστεί κάτι ότι δεν θα είναι μόνο αυτοί οι 8, αλλά είναι 300 γέροντες, αλλά δυστυχώς μόνο από κελάκια, όπως είστε εσείς κελάκια. Ναι, εσείς είστε υπέρ αυτή της αποφάσεως, είστε υπέρ της πάυσης του μνημοσύνου του αιρετικού Βαρθολομαίου, είστε υπέρ. Και δηλαδή πλησίασε ο καιρός εγγράφος. Σας είπα παραδείγματα, ο Άγιος Ιωάννης Χρυσός του λέει «Είμαι πονηρός ο ηγούμενος και οπιθόμεθα» και ρωτάει και λέει «Πονηρός πως λέγεις, είμαι πίστεως εν» και φεύγει αυτόν και παρέτησε, μη μόνον ανάγγελος αλλά καν άνθρωπος, καν άγγελος εξ ουρανού κατ' Ο Άγιος Γερμονός τι λέει, θα φεύγετε ολοταχώς από τους ερείς εκείνους τους λατινόφρονες. Και ούτε στην εκκλησία, ιδάλλως θα υποστείτε την ίδια κόλαση με αυτούς. Ούτε στην εκκλησία να πηγαίνετε, ούτε να κοινωνείτε, ούτε αντίδρο να παίρνετε από τα χέρια τους. Τι λένε Άγιοι, τι λέω εγώ. Αυτό, αδέρφια μου, ακούτε λοιπόν τι λέει ένας Άγιος Πατέρας που είναι εδώ και πόσα χρόνια στο Άγιο Όρος. Τι λένε Άγιοι. Ναι, τι λένε οι Άγιοι και σας μεταβιβάζει τι λένε οι Άγιοι. Ναι, και που δεν φοβάται και άμα θα διωχθεί από εδώ, από το κελάκι του, εδώ που είναι στο Άγιο Όρος, πόσα χρόνια είστε στο Άγιο Όρος? 74. Από το 1974, έχει 42 χρόνια. Ναι, αυτό λοιπόν θέλω να μάθετε, ας πούμε, γι' αυτό. Αυτή είναι αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Ο Πάπας είναι αιρεσιάρχης. Ναι. Θα τον δεχτούμε και θα τον μνημονεύουμε.